Γιαννάκι όμορφο παιδό, Γιαννάκι λεβέντο παιδό, παμπώνει ρε και παραμυθατζή. Με το παραμύθι σου την έκανες στη τύχη σου και το ψιστήρι σου φιγουρατζή. Το μυαλό σου μάζεψε και την πορεία άλλαξε, με τη φωτιά να παίζεις δεν μπορείς. Σαν πολλά μας τα κάνες, Γιαννάκι το παράκανες, το μάστορα σου κάποτε θα βρεις. Ρε Μανούλα, σταμάτα ρε μάνα γιατί έχω φουντώσει. Με τη μάνα σου βρε φλούφλι. Όχι ρε μαμά, με τους απέναντι. Βρε εσείς, ρε δεν τρεπόμαστε λέω εγώ. Δεν βρίσκεται αλλού να πάτε να βγάλετε τα μάτια σας. Άμα σ' αρέσει και άμα δεν σ' αρέσει, πάρε το φλούφλι σου και φύγε. Να το μας έχετε ζαλίσει εδώ πέρα. Όχι, μας αρέσει, μας αρέσει. Φλούφλι, τώρα μιλάει η μαμά. Γιατί ρε μαμά, επειδή δεν σ' αρέσει σαν εμένα, μ' αρέσει, μ' αρέσει να βλέπω. Τι σ' αρέσει ρε φλούφλι? Μ' αρέσει που βλέπω που φιλιέστε. Εγώ και στην τηλεόραση άμα βλέπω που φιλιούνται εκεί μένω, δεν αλλάζω κανάλι, αμέ. Φλούφλι, δεν στο επιτρέπω. Δηλαδή μας παίρνετε μάτι το σύνορα. Ναι, γιατί μας αρέσει, σας βλέπουμε. Γιατί δημόσιος χώρος δεν είναι. Τι δημόσιος χώρος, δεν μας άρεσε να μας κοιτάτε ρε. Γιατί? Τι γιατί? Μ' αρέσει να σας κοιτάω και αν θέλετε να μάθετε δεν κοιτάω εσάς. Δεν είμαι ανώμαλος, δεν κοιτάω άντρες, την γυναίκα κοιτάω. Αυτούς μωρό μου, πάμε πιο κάτω. Ναι, μεγάλε, πήγαινε και λίγο πιο κάτω. Συνέχεια το στόμα φυλάς, βλάκα. Τρίβε. Ώστε έτσι, Καλά, έτσι και χειρότερα. Ζω ένα δράμα, σας λέω. Μα είναι τόσο πολύ ζηλιάρης ο άντρας σας. Μήπως του έχετε δώσει κι εσείς κανένα δικαίωμα? Καλές τι έβεστε, τι δικαίωμα. Του έδινε δικαίωμα, θα με σκότωνε. Είναι δυνατόν. Καλή, είναι άρρωστο, σας λέω. Πάω στο μπακάλι, ζηλεύει το μπακάλι. Πάω στο χασάπι, ζηλεύει το χασάπι. Πάω βόλτα με το αυτοκίνητο. Ζηλεύει το αυτοκίνητο. Καλή, όχι με τους περαστικούς. Και να σημειώσω ότι είμαι και μια υγεία. Αθώα περιστερά. Δηλαδή, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Να υποθέσω το ενδεχόμενο ότι μπορεί να ζηλεύει και εμένα. Καλά, εννοείται. Αφού του έχω πει ότι πάω για ψώνια. Αν του έλεγα ότι είμαι εδώ και με αγγίζει ένας άλλος άνθρωπος, έστω και για μασάζ, θα μας σκότωνε και τους δύο. Α, Παναγιά μου, χτύπα ξύλο. Αν είναι δυνατόν δηλαδή. Όχι πως φοβάμαι δηλαδή, αλλά θα σας σταματήσω αυτό το μασάζ, θα κάνω ένα άλλο. Καλή, γιατί? 2 λεπτά, θα κάνω ένα βιονικό μασάζ. Φοβηθήκατε? Όχι, δεν φοβήθηκα. Είναι καλύτερο μασάζ. Είναι με ενέργεια, είναι με βιονική ενέργεια. Περιμένετε. Ξαπλώστε εδώ πέρα λιγάκι. Να φέρω το εργαλείο. Περιμένετε. Υπάρχει το εργαλείο. Εδώ, αυτό είναι. Κοιτάξτε εδώ τώρα. Ακουμπάω αυτό. Προσέξτε. Θέλει συγκέντρωση. Να το, αυτό είναι. Αυτό είναι. Καλή, κουνιέται κιόλας. Βέβαια κουνιέται. Να το. Καλή, πώς το κάνετε αυτό? Ξέρετε, μικρός είχα φάει πολύ φακί και έχω μέσα μου μαγνητισμό. Κατά σίδερο. Καλή, είναι πολύ ωραίο. Ναι, είναι πράγματι ωραίο και ξεχουράζεται. Χαλαρώνει. Πάρα πολύ. Ωραία. Καθίστε να σας κάνω και λίγο εδώ. Περιμένετε, γιατί εδώ μετράει πολύ. Να το. Αχ, καθίστε εδώ να συγκεντρωθώ. Περιμένετε. Μα τι κάνετε, πού πάτε, δεν καταλαβαίνετε? Καλή, τι φασαρία είναι αυτή? Δεν ξέρω κι εγώ, δεν μπορώ να συγκεντρωθώ έτσι. Δεν καταλαβαίνετε, ο άνθρωπος κάνει λειτουργήμα. Ράτε παράτα μου, θα μου ξέρεις τι θα κάνω. Καλέ, Παναγιά μου, νομίζω ότι άκουσα τον άντρα μου. Ως εδώ είσαι, Νάτος, αυτός είναι. Αυτός είναι ο ζηλιάρης. Μάλιστα, δεν έχω άλλον. Σε τσάκωσα μωρή με τον εραστή σου, άπιστη. Διότι κύριε, εγώ δεν είμαι εραστής. Όχι, είμαι εραστής, αλλά στη ζωή μου την άλλη εδώ πέρα. Κάτε τώρα τα μωρή ρόπα, να πάω 2 κουβέντες με τη γυναίκα μου και να σου κάνω και σε ένα μασάζ μετά. Είστε συνάδελφος, κύριε. Καλέ, μασάζ έκανε, αγάπη μου, μασάζ. Μασάζ λένε το κούφτωμα τώρα. Ποιο κούφτωμα, κύριε, ένα επιστημονικό μασαζάκι. Ίσα που την άνοιξα. Την άγγιξα, όχι την άνοιξα. Τι λέω, Παναγιά μου. Την άγγιξες και την άνοιξες τώρα να με κάνουμε. Συγγνώμη, κύριε, μη φωνάζετε. Πρώτα εσύ και μετά αυτή. 2 λεπτάκια, κύριε, γιατί εγώ χτυπάω κιόλας, έτσι και εγώ δυνατά χέρια. Με χτυπάς ένα δω μωρικότα που πας. Κάνω μωρικότα. Πιάσε λεφτάκι μου. Καλέ, η κράπα δεν φτιάχνει με το μασάζ. Φτιάχνει, να μου κάνει. 2 λεπτά, αφήστε να μου κάνω εγώ μασάζ. Δεν μου λέτε, κύριε, τώρα το κούφτωμα δεν σας πειράζει, Πες το πως θέλεις, κάνε μου κάτι γιατί πονάει το πόδι. Δεν σε πειράζει το κούφτωμα, μήπως είσαι καμιά κρυφή και δεν το έχεις καταλάβει. Καλέ, τι λέτε στον άνθρωπο, κάνει κάτι γρήγορα, σας παρακαλώ. Πού πονάτε, κύριε, πού έχετε γράμπα? Στο αυτό. Ποιο αυτό σας, κύριε, ποιο αυτό? Καλέ, Παναγία μου, τι αυτό, δεν ξέρει τι λέει αυτό πόνο. Το λέει αυτός, ξέρει τι λέει. Κοιτάξτε, ποιο αυτό σας, κύριε, τι με περάσετε με τα κανακαβαλά να πιάσω το αυτό σας. Είμαι κύριε Καβαλά, στο πόδι μου πονάω. Το πόδι, περίμενε, το πόδι δεν το πιάσω, περιμένετε. Πού πονάει το πόδι, ποιο πόδι είναι?
Κάντε ό,τι καλύτερο μπορείτε, σας παρακαλώ. Ελάτε εδώ. Ό,τι καλύτερο. Εδώ πονάτε. Χαλαρώστε εσείς για να περάσει ο πόνο και καλά. Πονάτε τώρα έτσι. Καλύτερα έκανες τον άντρα μου, αγάπη μου πάει. Καλύτερα, δεν τρέπεσαι λιγάκι, τι το κρίνεις τον τρόπο. Τι σε πήραξε εσένα. Καλεφωνάζει να το βλέπετε, θα σπαράζει. Θέλετε να σταματήσει να σπαράζει. Μάλιστα θέλω. Ελάτε μια μέρα να κάνουμε μασάζ άνετα. Όχι ρε μαμά, δεν μπαίνω εδώ μέσα! Έλα βρε αγόρι! Δεν μπαίνω εγώ στον ψυχίατρο! Γιατί με έβρες ρε μάνα στον ψυχίατρο? Εγώ με μια χαρά υγιής! Γιατί με έβρες εδώ πέρα? Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα! Μη φοβάσαι βρε παιδάκι μου, μια συζήτηση απλή θα κάνετε. Γιατί είμαι υγιής άνθρωπος! Εγώ έχω ανάγκη από ψυχίατρο! Ποια συζήτηση? Γιατί να κάνω συζήτηση ρε μάνα? Αχ ρε φλούφλι μου, δεν είναι φυσιολογικό να θες να πηγαίνεις συνέχεια με γυναίκες του δρόμου και να μην έχεις ένα κορίτσι καθώς πρέπει. Εμένα μ' αρέσουνε του δρόμου! Έλα, γι' αυτό ήρθαμε εδώ, για να μας πει το λόγο. Είναι καλή γιατρός μου είπανε. Είναι καλή, εγώ όμως είναι καλά! Καλησπέρα σας. Καλέ είστε γιατρός εσείς! Ναι, βεβαίως. Εσείς είστε η ίδια μια μαθήτρια που είχα στο δημοτικό, η Λούλα, τη θυμάσαι μαμά? Όχι, δεν τη θυμάμαι. Μόνο που ήταν λίγο διαφορετική, δηλαδή ενώ είχε κοτσιδάκια, διαφορετικά γυαλιά, τραγούδια και τραγούδια. Ένα λεπτό κρεμμύδι και ο Βαγγέο και το ήταν ένα μικρό καράβι, ήταν ένα μικρό καράβι. Αυτό λέγεται τότε. Φλούφλι, σοβαρέψου. Δεν σε έφερα στον νηπιαγωγείο. Αν θέλετε, εσείς περάστε έξω τώρα. Μα είναι η μητέρα του. Ναι, γι' αυτό ακριβώς το λόγο πρέπει να περάσετε έξω. Ξέρετε, η μητέρα, μην την παρεξηγείτε, έχει πάντα τα νεύρα της δηλαδή. Α, μάλιστα. Εάν έχετε τα νεύρα σας, πάρτε αυτό το μαξιλάρι, κρατήστε το, περάστε έξω και χτυπήστε το. Το μαξιλάρι. Ναι, το μαξιλάρι. Είναι μέθοδος έκφρασης του θυμού μας. Ρέιντιξ. Πώς το είπατε, Ρέντις? Ρέιντιξ. Μάλιστα. Περάστε έξω τώρα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, γεια. Όχι εσείς φλούφλοι. Εσείς μέσα. Εγώ δεν τελειώσα. Ναι, όχι, εσείς τώρα αρχίζουμε. Ξαπλώνετε. Α, εδώ. Ναι, εδώ ακριβώς, ξαπλώνετε. Να γρυθώ. Όχι, δεν δίνεστε. Ντυμένος εκφράζεστε. Α, να ξαπλώσω και να εκφραστώ. Ναι, ακριβώς. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Ξαπλώνω, ωραία. Όχι έτσι, φλούφλι μου. Τι? Από την άλλη. Από την άλλη, συγγνώμη. Πρώτη φορά πάω και σε γιατρό, καταλαβαίνετε. Ορίστε. Δεν είναι αυτή η άλλη, φλούφλι. Από την άλλη. Από την άλλη πώς? Από την άλλη... Από την άλλη μεριά. Φλούφλι. Φλούφλι. Από την άλλη μεριά, μπράβο, προχωρήστε προς τα πάνω. Έτσι, ναι. Ναι, πόδια κάτω. Πολύ ωραία. Ωραία. Βρήκαμε την άλλη μεριά. Χαίρομαι γιατί αρχίσατε να εκφράζεστε σωματικά. Τώρα θα ήθελα να μου εκφράσετε και κάποιες σκέψεις σας πάνω στην γυναίκα. Για μένα δηλαδή που εκφράζομαι πάνω στην γυναίκα, οι γυναίκες πιστεύω ότι για μένα είναι όλες που, δηλαδή που είναι, ξέρετε. Εκφραστείτε. Να το πω άνετα, δηλαδή, δεν πω τρέπα. Είναι δηλαδή που τέτοιες, καταλάβατε, εκτός από τη μάνα μου που είναι μόνο τέτοια. Πολύ ωραία. Είπατε όμως προηγουμένως ότι εγώ σας θυμίζω τη συμμαθήτριά σας, τη Λούλα. Πράγματι, ναι. Μα είστε η ίδια η Λούλα, η Λούλα. Πω. Ήταν ένα μικρό καράβι, ήταν ένα μικρό καράβι που ήταν αταξιδευτό, που ήταν αταξιδευτό. Τι πάθατε, φλούφλι? Εγώ θα το βρω. Εσείς είστε γιατρός. Πω, η κυρία Ματσό, το φυσάει μιλάμε. Πω, φράγκα. Τι κινητό είναι αυτό, πανάκριβο, πανί. Εσύ, Κάμερα. τι κάνεις εκεί? Να, τίποτα. Χτύπα και το κινητό σας και είπαμε πως είναι ποτανάκι. Δεν μου λες δικό σου είναι το κινητό και σε νοιάζει? Όχι, δεν είναι δικό μου, αλλά εγώ ξέρετε παλιά ήμουν Νικόπουλο. Μετά έγινα πρόσκοπος και με ενδιαφέρουν οι καλές πράξεις γι' αυτό. Καλές πράξεις, Ναι. Έχει χάρη που έχεις γλυκιά φατσούλα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, εμένα με λένε Ήρμα, χαίρομαι πολύ. Γιαννάκης ομορφόπεδο. Έλα, βρε. Άντε, πάμε να κάνουμε μαζί ένα μπάνιο. Τώρα με φέρνετε σε δύσκολη θέση γιατί είμαι σε ώρα εργασίας, καταλάβατε. Δεν πειράζει. Πώς, μια άλλη φορά. Αν θέλετε πάντως μπορείτε να μου δώσετε το κινητό σας. Ναι, έτσι όπως σε βλέπω και βέβαια θα σου το δώσω. Βοήθεια, κλέφτης, έλα εδώ, βρε! Το κινητό! Πείτε μου, φλούφλι, κάποιες λέξεις που να κάνουν ομοιοκαταληξία με τη μητέρα. Δηλαδή, μητέρα, λέρα, μέρα, κουνουμπιέρα.
και ένα ποιηματάκι με αυτές τις λέξεις. Τώρα που βάζετε δύσκολα, αλλά εν πάση περιπτώσει ήμουν καλός εγώ στα πείματα στο μικρός που ήμουνα. Λοιπόν, μία μέρα η μητέρα έκανε μεγάλη λέρα κάτω από την κουνουπιέρα. Απατούσε τον πατέρα. Τι έκανε η μαμά Φλούφλη? Περάστε έξω, κυρία μου, σας είπα. Τι να κάνω καλά έξω? Σας είπα να χτυπάτε μαξιλάρια. Το χτύπησα το μαξιλάρι, μια ώρα το χτύπησα, ακόμη δεν το χτυπάω. Εσείς δεν το χτυπάτε το μαξιλάρι, το ξεσκονίζετε. Περάστε έξω, παρακαλώ. Εσύ μπορεί να περάσεις έξω. Μωρή εγώ. Και μωρή και τρέλη και πάρε και το μαξιλάρι σου και πάρε και το ρέτι σου. Ρέντιξ είπα. Πάει παράκα το τρέλη. Τρελάρα. Μα είναι δυνατό! Θα με αφήσετε μόνο μου να εκφραστώ! Καλύτερες είναι οι πουτέτιες! Μίνα μου. Αγάπη μου. Τι κάνεις, μωράκι μου? Καλά εσύ. Καλά, τέτοια ώρα στο κρεβάτι. Και εσύ τέτοια ώρα εδώ, τόσο νωρίς. Δεν θα πιστέψεις, να δεις τι σύμπτωση. Περίμενα να σου πω. Τι αγάπη μου. Καλά. Μιλάμε ότι χάρηκα που σε βρήκα στο κρεβάτι γιατί με κυριεύα ένας πόθος ερωτικός για σένα και ήρθα έτσι να γίνει χαμός. Αλήθεια. Ναι, μωρό μου. Δεν το πιστεύω. Γιατί δεν το πιστεύεις? Είμαι ή δεν είμαι ο άντρας της ζωής σου? Είσαι αγάπη μου. Εσύ είσαι η γυναίκα ή δεν είσαι η γυναίκα της ζωής μου? Είμαι αγάπη μου. Μωρό μου γλυκό. Αγάπη μου. Αγαπούλα μου, εσύ, ομορφιά μου. Πόσο σε θέλω να ξέρεις. Πάρα πολύ. Τρελαίνομαι. Τι έγινε αγάπη μου, τι έπαθες? Με συγχωρείς πάρα πολύ. Ποιος είναι αυτός ο κύριος που βγήκε από τον μπαλκόνι και πήγε προς την έξοδο? Ο πιτσαδόρος θα ήτανε. Α, ο πιτσαδόρος, λέω και εγώ, μωρό. Τι? Συγγνώμη, τι γίνεται τώρα ο πιτσαδόρος στο μπαλκόνι? Αγαπούλα μου, οι πίτσες ήταν πολύ ζεστές και του λέω δεν πας στο μπαλκόνι λίγο να τις αφήσεις να κρυώσουν, να τις φάμε ωραία κρύες? Αγάπη μου, εσένα σκέφτηκα. Θα φάμε και πίτσα μετά? Ναι, αγάπη μου. Αγαπούλα μου γλυκιά. Καλά, είναι τρομερό αυτό που νιώθω με σένα. Αγάπη μου, και εγώ το ίδιο. Σε θέλω πάρα πολύ. Και εγώ πάρα πολύ. Οδυσσέα μου. Δεν βγαίνει αυτό. Πώς δεν βγαίνει το πράγμα εδώ? Τι έγινε? Τι να γίνει? Τι? Έχω την εντύπωση ότι βγήκε κάποιος κύριος. Όχι, δεν είναι εντύπωση, είναι πραγματικότητα. Πίσω από το κρεβάτι. Και αυτός πήγε προς την έξοδο. Από το κρεβάτι από πίσω. Ναι. Α, ο υδραυλικός. Καλά, τι γύρευε δηλαδή πίσω από το κρεβάτι? Τι. Αγάπη μου, έχει χαλάσει μία σωλήνα από το καλοριφέρ και το φτιάχνε. Ναι, δεν φταίς εσύ, αγάπη μου, βέβαια. Μα βέβαια. Αυτός ο βλάκας, ο εργολάβος που πήραμε, τι κατασκευαστής ήταν και αυτός? Ναι, μωρέ, αγάπη μου, τι νόμιζες ρε αγαπούλα μου? Μωράκι μου, όμορφο. Γλυκιά μου, εσύ. Μωρό μου. Κάτσε να γλυθώ να αισθάνεσαι άνετα. Τι αγάπη μου? Καλά, ποιος είναι αυτός που ξεκρεμάστηκε ξαφνικά από την καρταρόμπα και έφυγε? Αγάπη μου, ο ηλεκτρολόγος ήτανε. Και τι γύρευε ο ηλεκτρολόγος στην καρταρόμπα, μωρό μου? Ρε αγαπούλα μου, έχουν χαλάσει 2 λάμπες αγάπη μου και του είπα να τις φτιάξει. Καλά, και φώναξε στον ηλεκτρολόγο να αλλάξει τα φώτα στην καρταρόμπα. Τι να κάνω? Γιατί δεν περίμενες να έρθω να στα αλλάξω εγώ? Και πού ήξερα ότι ήθελες να μου τα αλλάξει, βρε αγάπη μου, τώρα μου το πες. Τι βλάκας είμαι. Συγγνώμη, μωρό μου, επειδή σε θέλω πάρα πολύ. Τρελαίνομαι. Πάω να δω μήπως είναι κάποιος άλλος εδώ μέσα και δεν μπορώ να κάνω άγρια έρωτα που ήθελα. Καλά. Ρε αγάπη. Κουμπάρε! Οδυσσέα! Περίμενε! Μίνα! Έλα αγάπη μου. Μίνα να δεις τι σου φέρα, κοίτα! Γεια σου, Μινά. Καλά, τι! Περνούσα και είπα να πιω ένα καφέ στο σπίτι σας. Και καλά, και το καφέ, πώς τον είπες έτσι εκδητός? Τι να πω, πολύ ζεστός ο καφές, βούντοσα. Να σε καλά, κουμπάρε μου. Καλά, και εγώ νόμιζα που ξέρεις Τι? ότι μήπως και... Τι, Μίνα? Ναι, νόμιζα. Άκου τι λέει, άρα Οδυσσέα πολυμήχανη, τι σκέφτεσαι, αν είναι δυνατό. Λοιπόν, πάω... Χαιρετίσματα στην κουμπάρα, κουμπάρα. Ναι, πάω κι εγώ, έτσι σας αφήνω, άντε. Γεια σου, παιδιά. κουμπάρε. Γεια σου, Οδυσσέα. Γεια σου, κουμπάρε. Τι βλάκας που είμαι, αγάπη μου. Τι βλάκας που είμαι. Ξέρεις, προς τη στιγμή, νόμιζα ότι με κερατώνεις, μωρό μου. Αγάπη μου. Εγώ τώρα, τέτοιος άντρας να κερατωθεί. Είναι δυνατό. Από ποια? Γεια σας αγαπητοί φίλοι, φίλες και προσωπικές φίλες της εκπομπής μου. Εσείς καταλαβαίνετε ποιες εννοώ. Το σημερινό μας θέμα είναι το ποσοστό του σεξ μέσα στην ίδια τη σχέση. Μαζί μας έχουμε τα 2 ζευγάρια, την κυρία. Και τι? Ναι, και τον κύριο.
Τάκης, πάρτε και την κάρτα μου, αχρίαστος να είμαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καθώς επίσης και την κυρία. Τίνα. Ναι, και τον κύριο Θεοφάνης. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου κάνατε τη χαρά και την τιμή να είστε στην εκπομπή μας για να μιλήσουμε σήμερα μετευρυνθίας στο θέμα αυτό που μας απασχολεί. Δηλαδή το ποσοστό του σεξ μέσα στην ίδια τη σχέση. Λοιπόν, Τώρα εμείς είχαμε ένα πρόβλημα και είπαμε εδώ πέρα. Λοιπόν, εμείς είπαμε τη γυναίκα μου. Σας παρακαλώ, ήρθατε σε λάθος. Παρακαλώ, ήρθατε σε λάθος εκπομπή. Εδώ δεν είναι του Τριανταφυλόπουλου. Εδώ δεν έχουμε καμία σχέση με πλέμπα εμείς. Εντάξει. Εγώ θα σας απευθύνω το λόγο. Σας παρακαλώ. Εγώ θα απευθύνω το λόγο. Αν είναι δυνατόν. Μιλήστε εσείς. Καλησπέρα σας κύριε σεξολόγια μου. Ήθελα να σας πω συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Εμείς την παρακολουθούμε κάθε φορά απερίσκεπτα. Απερίσπαστα θέλετε να πείτε. Αυτό ήθελα να πω, ναι. Εντάξει, μην ανησυχείτε, δεν σας προσβάλλω. Εγώ, ξέρετε, αγαπώ πάρα πολύ την αμορφωσιά. Α, ωραία, Ναι, ευχαριστώ πολύ. Ναι. Έχουμε όμως αυτό το πρόβλημα που είπατε. Εμείς έχουμε αυτή την ασυμφωνία μας και έχουμε φτάσει στο μη παρατέρω. Ναι, όχι στο μη παραπέντε. Συνεχίστε παρακαλώ Με να ακούτε καταλάβω. τώρα? Είμαι όλος αυτιά. Γιατί σας είδα που κοιτάζετε τον άντρα μου και λέω. Όχι, για σας είμαι όλος αυτιά. Για τον άντρα σας είμαι όλος μάτια. Ωραία. Να σας πω, είμαστε φουρνάριδες εμείς. Και φαίνεστε. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Έχουμε και μια ωραία οικογένεια. Έχουμε 2 παιδάκια, έχουμε 2 σκυλάκια, έχουμε και 2 πουλιά. Πουλιά! Ωραιότατα, αυτό πολύ με εξητάρει. Ναι, είναι ωραιότατα τα πουλιά μας. Πώς είναι, πώς είναι. Είναι ροδαλά. Και προφανώς αποτριχωμένα, Όχι καλά αποτριχωμένα τα πουλιά προς Θεού. Τα έχουν πυκνό τρίχωμα, είναι πλουμιστά, είναι. Μάλιστα. Αλλά ενώ κύριε σεξολόγια με εγώ όλη μέρα ασχολούμαι και τρέχω να τα φέρω βόλτα, τα 2 παιδιά, τα 2 σκυλιά, τα 2 πουλιά, ο άντρας μου ασχολείται όλη μέρα. Μόνο με ένα πουλί το κατάλαβα. Τι να κάνουμε, εκτός από φουρνάριδες είμαστε και ανθρώποι να έχουμε. Ξυπνάμε πρωί-πρωί, χαράματα ξυπνάμε. Ο Θεοφάνης μου θέλει το πρωινό του. Είναι δυνατόν έτσι να τον αφήσετε κοντζά μάντρα? Δεν θα φάει δηλαδή μια φρυγανιά με λίγο μέλι, με λίγο βούτυρο? Καλέ, τι φρυγανιά μου λέτε, εγώ μιλάω για πρωινό σεξ. Καλά, εσύ Θεοφάνη δεν πρέπει να λέγεσαι Θεοφάνης, πρέπει να λέγεσαι Σεξοφάνης, καλέ. Εκτός από φουρνάριδες είμαστε και ανθρώποι. Βέβαια το Άσε που το βούτυρο ο Θεοφάνης δεν το έχει για τις φρυγανιές. Το έχει για άλλη δουλειά. Την άλλη τη δουλειά. Τώρα κατάλαβα πολύ καλά. Τελευταίο ταγκό στο Παρίσι κλπ. Μπράβο, Θεοφάνη. Παλέ μου την έφερε την ταινία να τη δω στο σπίτι, μου την έφερε να τη δω στο βίντεο, να δω το μάλλον μπράδο το σχορεμένο πως τα άλυφε το βούτυρο. Μπράβο, Τέο, Γι' αυτό μπράβο. σας λέω. Μπράβο, Τέο. Εκτός από φουρνάριδες είμαστε και ανθρώποι. Ωραία τα λέτε, όμως επειδή είμαι στο ημμένο. Συγγνώμη, αλλά τρέχει κάθε μέρα, ήθελα να πω και αυτό. Δεν τελείωσε! Μα δεν τελείωσα, κυρία μου. Έχουμε να πούμε κι άλλα πράγματα. Μα πώς θα την κύριε Παρακαλώ πολύ. Το έβαλα για ένα πρόβλημα στον κύριο. Είναι το πρόβλημά μας. Τώρα έχει Αλλιώς δεν θα μιλήσετε. Εμείς έχουμε 3 μήνες που παίρνουμε τηλέφωνο. Σταματάτε επιτέλους! Σταματάτε επιτέλους! Είπε ο άνθρωπος. Εκτός από φουρνάρης, είμαστε και ανθρώποι. Είστε ανθρώποι, κύριε. Θέλω έρωτα, δώσε έρωτα, δεν σου ζητάω λεφτά. Θέλω έρωτα, δώσε έρωτα. Θέλω έρωτα, δεν σου ζητάω δραχμή. Τα βράδια τα ξημέρωτα και εδώ και στο Παρίσι και στην Αμερική. Τον έρωτα ζητάω να ζήσω και αυτού κι απ' την αρχή. Θέλω έρωτα, δώσε έρωτα, δεν θέλω λεφτά. Θέλω έρωτα, δεν σου ζητάω λεφτά. Θέλω έρωτα. Δεν ρουφιούνται τα παγάκια. Σιγά, μην ρουφήξω τα παγάκια. Ήπια το χυμό μου και στάνιαρα. Πολύ αθλητικό σε βλέπω σήμερα, ρε. Δεν με βλέπεις, είμαι. Κοίτα σώμα, κοίτα αμύς. Κάνω γυμναστήριο, κάνω διατροφή. Γιατί? Τι γιατί, για ευεξία, για χαρά, για υγεία, για το σώμα, για τους μυς. Κοίτα εδώ, κοίτα βυζί, να πάθεις πλάκα. Πονάει το δάκτυλο, Κάτσε να σου παραγγείλω ένα καφέ γιατί εσύ. Τέρμα οι καφέδες, σε παρακαλώ. Καφέδες, ποτά, κουμπιά, τα έχω κομμένα. Άμα έχεις κόψει τα κουμπιά. Ναι, έχω εξελιχθεί αφού πίνω σιλονά αυτά. Να, κοίταξε χυμούς. Πίνω και την μπανάνα, την τρώω δηλαδή. Να πάθεις πλάκα. Κοίτα μπανάνα. Μπανανάρα δηλαδή μιλάμε. Αραβική μπανάνα. Την τρως και μπουσκώνεις. Πού το ξέρεις, της μίλησες στη μητρική της. Οι αραβικές μπανάνες, είναι μεγαλύτερες. Να το λες εσύ κάτι θα ξέρεις. Βέβαια κάτι ξέρω. Και ως πού θα τραβήξει όλο αυτό, ρε Γιάννη.
Μέχρι όπου πάει. Τώρα πάρξα. Δεν σταματάω με τίποτα. Συνεχίζεται σκηνή κορδόνια. Μέχρι πού θα το πας? Θα γραφτώ και σε αθλητικό σωματείο να κάνω αθλητισμό. Τι αθλητισμό, πρωταθλητισμό, τι πρωταθλητισμό. Άλλο με επικοντό. Γιατί μικρός που ήμουνα, που βλέπα τον άλλο που έκανε άλλο με επικοντό. Που ήμουνα, έβλεπα και ξέρω τώρα. Όχι, ωραίο άθλημα. Ταιριάζει και με το ύψος σου. Μας την είπες τώρα. Μας λες και κοντούς δηλαδή. Μαριγιάννη, τόσες βλακίες που μου λες, ακούω άλμα επικοντό. Ναι, ρε, άλλο με επικοντό. Και θα κάνω και θα προπονηθώ και θα κάνω και ρεκόρ αν θες να μάθεις. Σιγά μην πας και στους Ολυμπιακούς της Κίνας, ρε Γιάννη. Άμα προλάβω, γιατί να μην πάω. Εντάξει, άμα δεν προλάβεις, κάθεσαι 4 χρονάκια και πας στους Ολυμπιακούς του Λονδίνου. Δεν είναι. Ειρωνεύεσαι, αλλά 4 χρόνια από εδώ, 4 χρόνια από εκεί θα με πάρει το όριο ηλικίας. 36 θα φτάσω. Ρε, και γι' αυτό σκάζε. Είναι προπονητής που δεν έχει όριο ηλικίας. Όπα! Χορεύουμε. Όχι, ρε, είναι ωραία ιδέα, είναι καταπληκτική ιδέα. Το βλάκα και δεν γίνομαι προπονητής, ρε. Δηλαδή που δεν χρειάζεται και υγιεινές διατροφές και αιωνίες, Θα γίνω τώρα, από τώρα θα γίνω προπονητής. Δόξα τω Θεώ. Γκαρσόν! Ένα κλαμπ σάντουιτς με διπλή πίτα και απ' όλα παρακαλώ. 2! Λέω να γίνω κι εγώ προπονητής. Ναι. Καλά. Όπου και να είμαι, ό,τι και να κάνω, κύριε σεξολόγια μου, ξεφυτρώνει και ο άντρας μου. Σκύβω μέσα στα κοφίνια να σκώσω τις φρατζόλες που είναι και μεγάλες αυτές. Είναι μισό μέτρο η κάθε μια είναι με το συμπάθειο. Με συγχωρείτε, με το συμπάθειο, γιατί το λέτε? Μην πάει στο μυαλό σας το. Όχι να πάει, σας παρακαλώ, σεξουαλικού περιεχομένου. Αν δεν τα πούμε εδώ με το όνομά του, τι θα κάνουμε? Φτούσου, μωρό μου. Φτούσου, μπράβο, μη ματιά σου. Σκύβω που λέτε εγώ να τη σηκώσω τις φρατζόλες μέσα από το κοφίνι και αντί για φρατζόλες, κυριέ μου, σηκώνω το σηκωμένο του. Να το πούμε, να το. Καλά, βέβαια, παιδάκι μου, γιατί είναι τόσο ξεσηκωμένη η κατίνα, μου λες? Δεν έχει τη θερμότητα τη δικιά μου κατίνα. Δεν έχει τη θερμότητα αυτού νου. Ναι. Εμένα το πιστεύω μου είναι, άνθρωποι είμαστε και μια ζωή την έχουμε. Ό,τι φάμε, ό,τι πιούμε. Και ό,τι αρπάξιο αυτό, δεν μου λες και εσύ δικιά μας είσαι. Γιατί προσβάλλεσαι, δεν καταλαβαίνω. Σας έχουμε πειράξει, δεν κατάλαβα. Αυτό είναι το δίκαιο. Μια χαρά είσαι, αγόρι μου, ταιριάζει. Δηλαδή, εσείς του δίνετε δίκαιο? Πώς δεν του δίνω? Η γυναίκα μου λέει ότι είμαι υπερβολικός και όλο μου βάζει χέρι. Σας βάζει χέρι? Δηλαδή, εγώ της βάζω χέρι, εκείνη μου λέει κάτω τα πουλά σου. Είσαι υπερβολικός. Είσαι πολύ υπερβολικός, όχι σκέτο. Μα με συγχωρείτε πάρα πολύ, εντάξει, και μην φωνάζετε αν έχετε καλοσύνη, εντάξει! Λοιπόν, εσείς, κυρία Κέτη, πώς τον κρίνετε? Τον κρίνετε υπερβολικό? Πώς να τον κρίνω, καθόλου υπερβολικό τον άνθρωπο. Ίσα ίσα. Πολύ βολικός είναι ο κύριος Θεοφάνης. Πάρα πολύ βολικός. Ναι, ας τον νίκεις εσύ όλη μέρα από πίσω σου. Να σε χουφτώνει όλη την ώρα στα πιάνια μου. Δεν ξέρετε, εγώ τον καταλαβαίνω τον άνθρωπο. Τον καταλαβαίνω γιατί είμαι παθούσα. Έχουμε ακριβώς το ίδιο πρόβλημα. Α, και εσείς το ίδιο πρόβλημα? Βέβαια. Δηλαδή, εσείς δεν θέλετε και ο άντρας σας θέλει. Όχι καλέ. Αντιθέτως, εγώ θέλω και ο σύζυγος δεν θέλει. Ενώ στην αρχή δεν ήταν έτσι. Το κάναμε καλέ, μας άκουγε όλη η γειτονιά και εγώ ήταν το πελεκούδι, αλλά τώρα. Πάει το πελεκούδι? Πάει, κυρία μου, δυστυχώς πάει. Πού πήγε το πελεκούδι, κύριε Τάκη? Πού πήγε το πελεκούδι, Τάκη? Στην Εθνική Οδό πήγε, ρε παιδιά, πού να πάει? Στην Εθνική Οδό? Εκεί είναι οι εταιρείες μου. 3 εταιρείες έστησα τόσα χρόνια. Καταλάβατε, αυτός έστεινε εταιρεία στην Εθνική και εμένα με έστεινε στο σπίτι. Μάλιστα. 60 εργαζόμενους, 60 οικογένειες. Τόσα στόματα από μένα περιμένουν. Γιατί βρε το δικό μου το στόμα από πού περιμένει? Κύριε Τάκη, αν έχετε καταλάβει, δεν εννοεί το φαγητό των άλλων. Δεν την ενδιαφέρει το φαγητό των άλλων. Ενδιαφέρεται για το δικό της το κοκό. Μπα γιατί? Κακό είναι το κοκό. Γιατί εγώ είπα ότι είναι κακό. Έρχεται, ακούστε, έρχεται στην εταιρεία, βλέπει τους εργαζόμενους να σκοτώνονται και δεν τους σκέφτεται. Ποιος δεν τους σκέφτεται, βρε? Εσύ δεν τους σκέφτεσαι. Σκέφτομαι, κύριέ μου. Τους σκέφτομαι και μάλιστα σε όλες τις τάσεις τους σκέφτομαι. Τα μπρούμητα, τα νάσκελα, από πίσω, από μπρος. Όλους μαζί στη σειρά, έναν από πίσω μου, στα παράθυρα, στα εργοτάξια, παντού. Πάπα, καλά, βλέπω γελίζει το μάτι σου, Κέτη. Έχω αρχίσει να τη φοβάμαι, κυρία μου. Σας παρακαλώ, θέλω να βρεθεί μία λύση. Εσύ, ποιος θέλει να βρει λύση? Εσύ τι θα στη λύση, εγώ τι θέλω τη λύση, βρε. Που κόντευα να πάθω κρίση ιστερίας εδώ μέσα να με δουν όλοι οι άνθρωποι, βρε. Αλλά δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει, βρε εσύ. Θα βρεθεί η λύση. Θα πάθω την κρίση ιστερίας μου στο σώμα των ελληνικών λαών να με ακούσουν όλοι. Κάτσε κάτω. Θέλω λύση. Κάτσε κάτω, εσύ βρε ξετσούμε σε Θεοφάνης και θέλει λύση. Μα ξέρετε, κύριε μου, πως με είχε τόσα χρόνια. Τώρα και τι ύστερα και τι. Τώρα και τι αγανάκτησε η Κέτη, δεν μπορεί άλλο. Και πάρε τα κουλά στο Θεοφάνη και μάζευε τις φρατζόλες του Θεοφάνη. Αλλά πού ο Θεοφάνης, κύριε, πού? Αυτός του ψωμιού του το γαδά. Ακριβώς. Κατάλαβα, ηρεμήστε. Τώρα. Η επιστήμη. Ηρεμήστε. Η επιστήμη την έχει τη λύση. Λοιπόν, εσύ δεν θες να. Βέβαια θέλω. Εσύ δεν θες να. Βεβαίως. Λοιπόν, πήγαινε εσύ με αυτό που θέλει να και εσύ που θέλεις να. Εσύ θες να. Όχι, δεν θέλω. Δεν θέλεις να. Έλα εδώ που δεν θέλει να και αυτός. Κάνει τώρα αυτό είναι. Πώς δεν κάνει, μωρέ που δεν κάνει. Η επιστήμη μίλησε. Καθίστε. Ηρεμήστε. Τώρα. Οι θέλοντες είναι με τους θέλοντες και οι μη θέλοντες με τους μη θέλοντες. Διευκώς τον Αγίο Πατέρων ημών. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, φυλάξει Παναγιά μου εδώ πέρα με μορφωσιά.